Ελάτε με την Doctors Formulas στο διαστημόπλαιο της νανοτεχνολογίας που θα σας εκτοξεύσει στον κόσμο των λιποσωμάτων. Doctors Formulas σας μεταφέρει στον θαυμαστό κόσμο της νανοτεχνολογίας για μια καινούρια ζωή. Κυρίες και κύριοι, το σελήνιο λείπει από τα εδάφη, λείπει από τα δέντρα, λείπει από το σώμα μας, λείπει από την καρδιά μας, λείπει από το πάγκρεά μας, λείπει από το σηκώτη μας, λείπει από τον εγκέφαλο, λείπει από το θυροειδή και έχουμε διαταραχές. Πριν 80 χρόνια, σε μία επαρχία της βορειοδυτικής Κίνας, έτσι, όλοι οι κάτοικοι τι πάθανε, καρδιοπάθεια από έλλειψη σεληνίου. Πριν από 80 χρόνια λοιπόν, πριν από 80 χρόνια στην βορειοδυτική Κίνα, σε μια περιοχή που λέγεται Κέσαν, έτσι, πάθανε όλοι οι άνθρωποι καρδιοπάθεια, η οποία εξελίχθηκε σε βαρυτάτη καταστροφή της καρδιάς που λέγεται ίνωση. Από τότε λοιπόν ονομάζεται ασθένεια Κέσαν. Ξεκινάω από αυτό για να σας πω πόσο απαραίτητο είναι το σελήνιο στην καρδιακή λειτουργία. Κάνανε λοιπόν μία εργασία πώς το σελήνιο συμμετέχει στην καρδιολογική νόσο και τι γνωρίζουμε, πώς μπορούμε με λίγα λόγια να βοηθήσουμε την καρδιακή λειτουργία. Αυτό δεν σημαίνει ότι παρατάω τον καρδιολόγο μου και παίρνω σελήνιο και γίνεται η καρδιά μου καινούρια, αλλά τι σημαίνει. Ότι αν εγώ εφοδιάζω τον οργανισμό μου με σελήνιο και η καρδιά μου θα δουλεύει καλύτερα και ο θυροειδής θα δουλεύει καλύτερα, που έχει σχέση ο θυροειδής με την καρδιά. Ο θυροειδής με την καρδιά έχουν άμεση σχέση. Σήμερα οι άνθρωποι υποφέρουν τόσο και από το θυροειδή, τόσο και από την καρδιά και εχθές έλεγα ότι συμμετέχει στο μεταβολισμό του σαχάρου. Για να μπορέσει λοιπόν το ζάχαρο να βγάλει την ινσουλίνη, χρειάζεται σελήνιο. Όταν τρώω εγώ, ξυπνάω λοιπόν το πρωί και τρώω ένα γεύμα που περιέχει ψωμί. Το ψωμί λοιπόν όταν θα πάει στα έντερα θα βγάλει ιγκρετίνη, μία ορμόνη που πάει στο πάγκρεας και βγάζει την ινσουλίνη. Πώς επικοινωνεί το έντερο με το πάγκρεας, πώς? Με την ορμόνη ιγκρετίνη. Την ιγκρετίνη λοιπόν την ανεβάζει το σελήνιο. Οπότε λοιπόν με το σελήνιο, με λίγα λόγια, έχουμε περισσότερη ινσουλίνη. Το σελήνιο, έτσι. Το σελήνιο λοιπόν δίνει εντολή στο έντερο και πηγαίνει λοιπόν στο πάγκρεας, έτσι, και αυτές λοιπόν οι ουσίες που λέγονται ιγκρετίνες βγάζουν ινσουλίνη και έχουμε λοιπόν καλύτερη πτώση του σαχάρου. Άρα λοιπόν το σελήνιο είναι μια άκρος απαραίτητη ουσία, κυρίως για πάνω από τους ανθρώπους 50 χρονών. Έτσι. Αλλά δεν είναι μόνο για τους 50-άριδες ως προς το ζάχαρο, γιατί και οι 30-άριδες έχουν πρόβλημα στο θυροειδή και οι 40-άριδες. Το σελήνιο, κυρίες και κύριοι, το βαφτίζω σαν ένα βασικό μέταλλο που πρέπει να το παίρνει όλος ο κόσμος. Και οι νέοι και οι μεγάλοι. Οι νέοι περισσότερο για το θυροειδή. Ο θυροειδής λοιπόν κάνει θράψη και κυρίως στις γυναίκες. Γιατί. Διότι ο θυροειδής θέλει σελήνιο για να μπορεί λοιπόν να πάρει 4 ιόδια. Ο θυροειδής θέλει ιόδια. Ο θυροειδής θέλει ιόδιο. Χωρίς ιόδιο δεν λειτουργεί ο θυροειδής. Δεν λειτουργεί. Αλλά για να μπορέσει ο θυροειδής να ρουφήξει ιόδιο, θέλει σελήνιο. Χωρίς σελήνιο αρχίζουν λοιπόν να έχουμε καρούμπαλα, να πρίζεται, να έχουμε διαταραχές.
Το σελήνιο, κυρίες και κύριοι, λείπει από τα εδάφη. Λείπει από τα εδάφη. Τα πάντα. Παλιά τρώγαμε ξηρούς καρπούς και πέραμε το σελήνιο. Τώρα λοιπόν να πάω να φας όλη τη Βραζιλία. Το περισσότερο σελήνιο είναι στα βραζιλιάνικα φιστίκια. Φάει λοιπόν όλη τη Βραζιλία και άμα πάρει σελήνιο να μου τρυπείς τη μύτη. Έχουμε, γι' αυτό λοιπόν υπάρχει τρομακτική μεγάλη διαταραχή στο θυροειδή. Δεν υπάρχει γυναίκα που να μην έχει διαταραχή στο θυροειδή. Για να μπορεί να λειτουργεί σωστά ο θυροειδής θέλει τρεις βιταμίνες. Εδώ και 25 χρόνια φωνάζω την ανάγκη της βιταμίνης C και την B. Χωρίς βιταμίνη B και C δεν φτιάχνουμε ουσίες των οργάνων. Τα όργανα, κυρίες και κύριοι, δεν είναι χωρίς φθορές. Έχουμε ένα όργανο που λέγεται θυροειδής. Ο ίδιος είναι στα 30, στα 40, στα 50, στα 60. Φθύρεται και αναγεννιέται. Πώς αναγεννιέται? Όταν τρως εσύ μπριζόλα που περιέχει μέσα τυροσίνη. Ή όταν τρως τυρί που έχει τυροσίνη. Άρα λοιπόν το φαγητό που τρώμε πρέπει να γίνει θυροειδής. Ναι, διαφορετικά καταστρέφεται ο θυροειδής. Δεν είναι ο θυροειδής που είχαμε στα 20, στα 30, στα 40, στα 50. Κάποιος τον ανανεώνει. Ποιος τον ανανεώνει? Οι πρωτεΐνες που τρώμε μαζί με τη βιταμίνη C, με τη βιταμίνη B. Και μετατρέπεται η μπριζόλα σε θυροσφαιρίνη. Ωραία. Η θυροσφαιρίνη όμως δεν είναι λειτουργική. Για να γίνει λειτουργική θέλει 4 ιόδια. Ποιος βάζει 4 ιόδια στην θυροσφαιρίνη? Ρωτάω. Το σελήνιο, πού το βρίσκουμε το σελήνιο? Στους ξηρούς καρπούς, αφού δεν έχουνε. Κυρίες και κύριοι, το σελήνιο της Dr. Formulas είναι οργανικό. Η Dr. Formula λοιπόν πάει στα δέντρα, βγάζει το σελήνιο, το βάζει λοιπόν σε κάψουλες και κάθε μέρα μία κάψουλα συν τις βιταμίνες C και B εξισορροπεί την λειτουργία του θυροειδή. Ο θυροειδής λειτουργεί με την μπριζολίτσα, τη βιταμίνη C και B και για να μπορέσει να πάρει 4 ιόδια θέλει σελήνιο. Ένα σελήνιο κάθε μέρα εφόρου ζωής. Κάναμε την ταυτέσσερα. Έλατε που η ταυτέσσερα όμως δεν λειτουργεί. Πρέπει να πάει στο σηκώτη και να γίνει ταυτρία. Ποιος φτιάχνει την ταυτέσσερα σε ταυτρία? Το σελήνιο. Και μάλιστα δεν τη φτιάχνει μόνο με ένα ένζυμο, αλλά με τρία ένζυμα. Κυρίες και κύριοι, το σελήνιο είναι ένα σπουδαίο μέταλλο, φοβερό μέταλλο, καταπληκτικό μέταλλο. Το σελήνιο, κυρίες και κύριοι, βοηθάει, πρώτα το πάνκρεας, πηγαίνει λοιπόν στο πάνκρεας το σελήνιο και του βγάζει την ισουλίνη, κατά 60% τρως εσύ. Έχεις πάρει το σελήνιό σου, σου βγάζει λοιπόν πιο εύκολα ινσουλίνη. Κατά 60% το σελήνιο βοηθάει λοιπόν να μην δημιουργείται λίπος στο σηκώτη. Το σελήνιο, κυρίες και κύριοι, βοηθάει ένζυμα, τα γνωστά σας ένζυμα, γλυκόζο 6 φωσφατάση, γλυκόζο φωσφοριλάση. Αυτά λοιπόν τα ένζυμα τα βοηθάει το σελήνιο να μην μετατρέπεται η ζάχαρη σε λίπος. Πάμε παρακάτω. Το σελήνιο βοηθάει τους μυς. Για να μπορέσει λοιπόν το ζάχαρο να μπει μέσα στους μυς, πρέπει να ανοίξουν οι πόρτες. Ποιος ανοίγει τις πόρτες? Το σελήνιο. Το σελήνιο όμως ταΐζει και τα λιποκύτταρα που φωνάζουν. Τα λιποκύτταρα λοιπόν συνέχεια πεινάνε. Ανοίγει και τις πόρτες της ισουνής και τα λιποκύτταρα. Βλέπουμε λοιπόν το σελήνιο
να βοηθάει στο μεταβολισμό. Το πρώτο όργανο είναι το πάγκρεας. Το δεύτερο όργανο είναι το σηκώτη. Το τρίτο όργανο είναι η μυς. Και το τέταρτο είναι ο λιπόδης ιστός. Με λίγα λόγια, το σελήνιο βοηθάει τον μεταβολισμό. Πάει αυτό. Πάμε σε άλλα όργανα που και αυτά παίζουν ρόλο στο μεταβολισμό. Το πρώτο είναι ο θυροειδής. Ο θυροειδής, κυρίες και κύριοι, εάν έχεις υποθυροειδισμό και τα χοληστερίνια ανεβαίνουν και τα τριγλυκερίδια ανεβαίνουν και δυσκυλιότητα έχουμε και δεν μπορούμε να πάρουμε τα πόδια μας και νεύρα έχουμε και παχυσαρκία κάνουμε, άρα λοιπόν είναι ή δεν είναι απαραίτητο αυτό το μέταλλο. Μέχρι τώρα σας μίλησα για το μεταβολισμό. Βοηθάει. Ποια όργανα συμμετέχουν στο μεταβολισμό? Πρώτα ο θυροειδής. Είναι έτσι ή δεν είναι έτσι? Πάμε παρακάτω. Ποια άλλα όργανα συμμετέχουν στο μεταβολισμό? Το σηκώτη. Δεν υπάρχει άνθρωπος που να μην έχει λίπος στο σηκώτη. Γιατί? Διότι είναι κλειστές οι πόρτες. Ανοίγει λοιπόν τις πόρτες και τότε λοιπόν δεν έχουμε τη λεγόμενη αντίσταση στην ισουλίνη. Ο διαβήτης τύπου 2, κυρίες και κύριοι, έχει άλλο όνομα. Πρέπει να λέγεται αντίσταση στην ισουλίνη. Δεν πρέπει να λέμε, όταν λέμε διαβήτη, το μυαλό μας είναι σε ανεπάρκεια του πανκρέατος. Στο διαβήτη τύπου 2 υπάρχει ισουλίνη, αλλά δεν μπαίνει μέσα στα όργανα. Αυτό λέγεται αντίσταση. Και η πρώτη αντίσταση ξεκινάει από το σηκώτη. Και όταν λοιπόν έχουμε αντίσταση στο σηκώτη, κάνουμε λίπος. Ναι, όταν δεν μπαίνει η ισουλίνη μέσα στο σηκώτη, κάνει λίπος. Αφού είναι αναβολική ορμόνη. Όταν δεν μπαίνει η ισουλίνη στο σηκώτη, διότι υπάρχει αντίσταση, κάνει λίπος. Διότι η ισουλίνη είναι αναβολική ορμόνη. Η ισουλίνη κάνει λίπος. Άμα δεν μπαίνει η ισουλίνη στο πάγκρεας, η ισουλίνη μένει έξω στο σηκώτη, μένει έξω από το σηκώτη και κάνει λίπος. Άμα η ισουλίνη δεν μπει μέσα στο σηκώτη και μείνει απ' έξω, δημιουργεί λίπος, διότι είναι αναβολική ορμόνη. Το πιάσες. Πάμε τώρα στους μυς. Δεν περπατάς που δεν περπατάς. Και ποιος περπατάει 10 χιλιόμετρα την ημέρα? Ρωτάω. Ποιος περπατάει 10 χιλιόμετρα την ημέρα? Ποιος? Ακόμα και ο ταχυδρόμος που τον έχω δει, πάνω σε ένα παπάκι είναι και μοιράζει τα γράμματα. Σήμερα δεν περπατάει κανείς. Όταν δεν περπατάς, τότε η ισουλίνη μένει απ' έξω. Ένα, που δεν περπατάς. Δεύτερον, που δεν έχει σελήνιο. Έχει σελήνιο? Όχι. Πώς θα ανοίξεις τις πόρτες για να μπει η ισουλίνη μέσα στους μυς? Το πρώτο είναι δεν περπατάς. Δεύτερο, δεν έχεις ισουλίνη, δεν έχεις σελήνιο, οπότε δεν μπαίνει μέσα στους μυς, άρα οι μυς καίνε το ζάχαρο. Άρα το ζάχαρο μένει απ' έξω και αρχίζει λοιπόν και γίνονται κυλίτσες, περιφερειούλες και τέτοια. Το σελήνιο. Πάμε τώρα κάπου. Δεν περπατάς. Αυτό που τρως αποταμιεύεται στην κυλίτσα σου και στις περιφέρειες. Ποιος σε βοηθάει? Το σελήνιο. Άρα λοιπόν, κυρίες και κύριοι, το σελήνιο βοηθάει στον μεταβολισμό του θυροειδή, στον μεταβολισμό του παγκρέατος, στον μεταβολισμό του σηκωτιού, στον μεταβολισμό των μυών και το λιπόδι ιστό. Πάει αυτό. Αυτά τα έχω ξαναπεί και σε προηγούμενες εκπομπές. Σήμερα η εκπομπή είναι αφιερωμένη τι κάνει το σελήνιο στον καρδιακό μυ. Ξεκίνησα να πω ότι σε μία επαρχία της Κίνας όλα ξεκινάνε, παιδιά, από μεγάλες επιδημίες. Στην Κίνα πριν 80 χρόνια έγινε μια τρομακτική μεγάλη επιδημία. Πώς? Από την έλλειψη του σεληνίου. Και αρχίζαν λοιπόν οι άνθρωποι να πεθαίνουν από καρδιοπάθειες. Έγινε μεγάλος χαμός, τόσο πολύ που μία πάθηση λόγω σεληνίου τη λένε ασθένεια
του Κέσαν. Αυτή λοιπόν, εδώ. Ασθένεια, γράψε εδώ, ασθένεια του Κέσαν. Αυτή όταν χτυπεί στο ίντερνετ ασθένεια του Κέσαν, βγάζει έλλειψη σελήνιου. Εδώ κυρίες και κύριοι, έχουμε την καρδιά. Η καρδιά πρέπει να λειτουργεί σωστά και με οξυγόνο και να προστατεύεται από το οξυγόνο. Το οξυγόνο βοηθάει την καρδιά, αλλά και το ίδιο το οξυγόνο καταστρέφει την καρδιά. Γι' αυτό λοιπόν ο καλός ο Θεός έχει βάλει αντιοξυδοτικά συστήματα. Το οξυγόνο, κυρίες και κύριοι, και κυρίως αυτά που έρχονται σε επαφή με το οξυγόνο, ποια είναι? Τα αγγεία και η καρδιά. Και τα αγγεία και η καρδιά έχουν προστατευτικές πρωτεΐνες που έχουν μέσα σελήνιο. Είναι 25 σελήνοπρωτεΐνες που προστατεύουν και τα αγγεία και την καρδιά. Όλοι λοιπόν κυνηγάτε την έρημη τη χοληστερίνη και δεν παίρνετε σελήνιο. Όποιος δεν έχει σελήνιο, τότε λοιπόν τι κάνει? Καβουρδίζει τη χοληστερίνη. Η χοληστερίνη, κυρίες και κύριοι, κυκλοφορεί μέσα σε οξυγόνο. Πού κυκλοφορεί η χοληστερίνη? Στο αίμα. Τι έχει το αίμα? Οξυγόνο. Αν δεν έχεις εσύ σελήνιο και δεν έχεις δημιουργήσει μία σελινοπρωτεΐνη που προστατεύει τη χοληστερίνη να μην οξυδωθεί, οξυδώνεται. Άρα λοιπόν το σελήνιο πρώτα βοηθάει τα αγγεία, διότι εμποδίζει τη χοληστερίνη να οξυδωθεί, διότι η οξυδωμένη χοληστερίνη κολλάει στα στεφανιαία, στην αόρτη, στις καροτίδες. Η οξυδωμένη χοληστερίνη. Όταν όμως έχεις πάρει εσύ το σεληνιάκι σου, δεν οξυδώνονται ούτε η χοληστερίνη, ούτε το εσωτερικό τείχωμα των αγγείων που λέγεται ενδοθήλιο. Σελήνιο. Είναι λοιπόν το σελήνιο ένα βασικό μέταλλο για την υγεία τόσο του σώματος, αλλά όσο και της ψυχολογίας. Το σελήνιο, κυρίες και κύριοι, βοηθάει τα πάντα. Γιατί? Διότι εξισορροπεί την υπερβολική οξείδωση. Ο άνθρωπος βοηθιέται από το οξυγόνο, αλλά και από το οξυγόνο όμως καταστρέφεται μέχρι που πεθαίνει. Το οξυγόνο λοιπόν θέλει προστασία. Και ο Θεός λοιπόν έχει δώσει 25 πρωτεΐνες με σελήνιο, που λέγονται σελινοπρωτεΐνες, 25. Αυτές λοιπόν οι 25 σελινοπρωτεΐνες είναι σε ομάδες. Εδώ λοιπόν είναι το σελήνιο. Το σελήνιο λειτουργεί από μόνο του σαν μέταλλο, αλλά μπαίνει μέσα και σε 25 πρωτεΐνες που λέγονται σελινοπρωτεΐνες. Το σελήνιο, κυρίες και κύριοι, από σήμερα το βαφτίζουμε ένα βασικό μέταλλο που πρέπει να το παίρνουν και οι νέοι και οι μεσαίοι και οι γέροντες. Όλοι. Διότι πρώτα το είδαμε ότι συμμετέχει στο μεταβολισμό. Θυροειδή, πάγκρας, σηκώτη, μυς, λίπο. Πάει αυτό. Τώρα λοιπόν το βλέπουμε ότι συμμετέχει στην καλή υγεία των αγγείων και της καρδιάς. 25 πρωτεΐνες, το σελήνιο λοιπόν μπαίνει μέσα σε 25 πρωτεΐνες. Αυτές χωρίζονται κατά ομάδες. Υπάρχει μία ομάδα, η οποία έχει σχέση με τη γλουταθιόνη. Δεν υπάρχει μία γλουταθιόνη, αλλά υπάρχουν πέντε. Κάθε μία από αυτή κάνει διαφορετική δουλειά. Προσέξτε. Το οξυγόνο πάει να μπει μέσα στα κύτταρα. Μέσα στα κύτταρα λοιπόν υπάρχει η GP1. Μέσα στα κύτταρα λοιπόν την οξείδωση την αντιμετωπίζει αυτή η γλουταθιόνη. Πάμε παρακάτω. Στο πλάσμα κυκλοφορεί άλλη γλουταθιόνη, η 3. Εμποδίζει να μην οξυδώνεται η χοληστερίνη και το εσωτερικό τείχωμα των αγγείων, τα ενδοθήλια. Πάμε παρακάτω. Πάμε τώρα στις μεμβράνες. Τα ερυθρά αιμοσφαίρια έχουν μεμβράνες.
Τα κύτταρα της καρδιάς έχουν μεμβράνες. Αυτές οι μεμβράνες έχουν λίπος και προστατεύεται από την 4. Από την 4. Έτσι. Και γενικά λοιπόν, κάθε τμήμα του κυττάρου, είτε αυτό είναι κυταρική μεμβράνα, είτε είναι το εσωτερικό του, που λέγεται κυττοσόλιο, είτε η κυταρική η μεμβράνα του πυρήνα, είτε η μεμβράνα του ενδοπλασματικού δίχτυου. Όλα λοιπόν τα οργανίδια που είναι μέσα στο κύτταρο έχουν πέτσες. Και κάθε λοιπόν πέτσα έχει την ανάλογο σελινοπρωτεΐνη. Ο οργανισμός λοιπόν με το οξυγόνο πάει και καίει όλες τις πέτσες. Υπάρχει λοιπόν το κύτταρο με μία πέτσα. Εκεί λειτουργεί άλλη σελινοπρωτεΐνη. Μετά λοιπόν είναι η πέτσα του πυρήνα. Ο πυρήνας έχει μία πέτσα. Έχει άλλη σελινοπρωτεΐνη. Μετά λοιπόν υπάρχει η πέτσα των μυτοχονδρίων. Έχει άλλη σελινοπρωτεΐνη. Υπάρχει η πέτσα του εργοστασίου που φτιάχνει πρωτεΐνες, που λέγεται ενδοπλασματικό δίκτυο. Άρα λοιπόν στην ουσία τα κύτταρα, ο ανθρώπινος οργανισμός είναι κατασκευασμένος από πολλές μεμβράνες που έχουν λίπη, αυτά οξυδώνονται και μόνο οι 25 σελινοπρωτεΐνες τα προστατεύουν. 25. Υπάρχουν λοιπόν οι ομάδες που λέγονται γλουταθιώνες, έτσι. Υπάρχει μια άλλη ομάδα που βοηθάει την καρδιά. Αυτές λοιπόν οι σελινοπρωτεΐνες βοηθάνε στην καλή λειτουργία και της καρδιάς και των μυτοχονδρίων. Είναι αυτές εδώ, οι οποίες λέγονται αναγωγάσες. Αυτές λοιπόν είναι σελινοπρωτεΐνες που βοηθάνε την καρδιά. Υπάρχει σελινοπρωτεΐνη που βοηθάει την κυσταΐνη. Από την κυσταΐνη παθαίνουμε ζημιές. Βοηθάει λοιπόν την κυσταΐνη. Υπάρχουν λοιπόν σελινοπρωτεΐνες που βοηθάνε οι πρωτεΐνες να είναι λειτουργικές. Αν μία πρωτεΐνη δεν διπλωθεί, δεν είναι λειτουργική. Αυτός που διπλώνει τις πρωτεΐνες και γίνονται λειτουργικές είναι το σελήνιο. Το σελήνιο λοιπόν βοηθάει στην αναδίπλωση των πρωτεϊνών που τις κάνει ενεργές. Η καρδιά λοιπόν έχει μυς. Άνα έχει πρωτεΐνες. Αν αυτές δεν αναδιπλωθούν, δεν έχει ούτε συσταλτικότητα ούτε διαστηλτικότητα. Για να μπορεί λοιπόν μία πρωτεΐνη της καρδιάς να έχει λειτουργία, πρέπει να είναι το σελήνιο. Το σελήνιο λοιπόν κάνει τα κύτταρα της καρδιάς να λειτουργούν καλύτερα, διότι κάνει αναδίπλωση των πρωτεϊνών. Είναι δύσκολα, αλλά θέλω να σας πω πόσο σπουδαίο είναι το σελήνιο. Το σελήνιο λοιπόν επεμβαίνει σε 25 πρωτεΐνες που λέγονται σελινοπρωτεΐνες και βοηθάνε λοιπόν και το μεταβολισμό, αλλά και την καρδιά. 25 σελινοπρωτεΐνες και είναι αυτές οι κατηγορίες. Υπάρχουν λοιπόν σελινοπρωτεΐνες που βοηθάνε το διαβήτη. Ο διαβήτης συμμετέχει από έλλειψη σεληνίου. Βοηθάνε λοιπόν στο κύτταρο, βοηθάνε στο πλάσμα, βοηθάνε λοιπόν στις μεμβράνες των κυττάρων, βοηθάνε λοιπόν στην καρδιακή ανεπάρκεια, βοηθάνε στο να φεύγει το ιόδιο από την ΤΑΦ4, έτσι, και γενικά και στο διαβήτη. 25 σελινοπρωτεΐνες βοηθάνε την καρδιά. Μέσα στην καρδιά μπαίνει μέσα οξυζενέ. Ναι. Αυτό είναι το οξυζενέ. Υδρογόνο διοξυγόν, υπεροξίδιο του υδρογόνου. Το οξυγόνο μετατρέπεται σε οξυζενέ. Όταν έχουμε έλλειψη σεληνίου, το οξυγόνο μετατρέπεται σε οξυζενέ. Μπαίνει μέσα στην καρδιά και αρχίζει λοιπόν και ρετάρει, καταστρέφεται. Το οξυζενέ εξουδετερώνεται μόνο με το σελήνιο. Το οξυζενέ με το σελήνιο μετατρέπεται σε δύο νερά.
το οξυζενέ με το σελήνιο μετατρέπεται σε νερό. Εντάξει, πάμε για διάλειμμα, παιδιά. Ανακοίνωση. Η προβολή της εκπομπής «Νανοτεχνολογία και υγεία» έχει σαν στόχο την υπενθύμηση των φυσιολογικών μηχανισμών που καταπονεί ο σημερινός τρόπος ζωής. Η βελτίωση της στρέψεως και η απομάκρυνση των τοξικών ουσιών αποτελούν καθημερινή μέρημνα του καθενός μας. Η εφαρμογή των συμβουλών μας με υγιεινή διατροφή, άσκηση και φυσικές μεθόδους αποτοξίνωσης δεν αντικαθιστά τις θεραπείες που προτείνουν οι ιατροί των διαφόρων ειδικοτήτων. Στην Doctor's Formulas περικλείουμε τις βιταμίνες και τις φυσικές ουσίες με λιποσωμιακά σφαιρίδια. Έτσι επιτυγχάνουμε έως και 8 φορές μεγαλύτερη απορρόφηση σε σχέση με τα κοινά συμπληρώματα διατροφής. Έχουμε άμεση είσοδο στο αίμα και πλήρη αφομοίωσή τους από τα κύτταρα του οργανισμού. Λιποσωμιακές φόρμουλες. Το μέλλον των συμπληρωμάτων διατροφής από την Doctor's Formulas. Τώρα, οι βραστικές ουσίες της κουρκουμίνης απορροφώνται πολύ πιο εύκολα χάρη στη λιποσωμιακή τεχνολογία. Λιποσωμιακή κουρκουμίνη από την Doctor's Formulas. Επιστημονική λύση από τη φύση. Το μαγνήσιο είναι απαραίτητο για πάνω από 300 μεταβολικές διεργασίες του οργανισμού. Η πλέον απορροφήσιμη μορφή του είναι η χυλική και βρίσκεται στη Magnesium Formula της Doctor's Formulas. Η επιστημονική λύση από τη φύση. Ονειρεύεστε έναν καλό ύπνο? Φόρμουλα Sedar από την Doctor's Formulas. Με μελατονίνη, L-τριποφάνη, πασιφλόρα, βαλεριάνα, κράτεγο και εσχόλτσια. Για ύπνο όνειρο, Sedar. Από την Doctor's Formulas. Επιστημονική λύση από τη φύση. Δυσανεξία στη λακτόζη? Τι αλάκ από την Doctor's Formulas. Με γαλακτοβάκυλος και το ένζυμο λακτάση αντιμετωπίζει αποτελεσματικά τη δυσανεξία στη λακτόζη και τα φουσκώματα. Τι αλάκ από την Doctor's Formulas. Φυσικά, χωρίς παρενέργειες. Εξάντληση, πεσμένο ενοσοποιητικό, Fast Action C, βιταμίνη C, γρήγορης απορρόφησης από την Doctor's Formulas. Κάμου κάμου, ασερόλα και πιπερίνι για άμεση απορρόφηση. Fast Action C από την Doctor's Formulas. Άμεση θωράκιση του ενοσοποιητικού, φυσικά, χωρίς παρενέργειες. Omega Plus από την Doctor's Formulas. Με πιστοποίηση 5 αστέρων του κορυφαίου παγκόσμιου οργανισμού αξιολόγησης ιχθυελαίων, IFOS. Omega Plus συμβάλλει στη φυσιολογική λειτουργία της καρδιάς, του εγκεφάλου και της όρασης. Doctor's Formulas. Επιστημονική λύση από τη φύση. Arthredol από την Doctor's Formulas. Μοναδικό συνδυασμός κολαγόνου τύπου 2, λουκοζαμίνης, χονδροετίνης, MSM και χόνδρου καρχαρία. Arthredol από την Doctor's Formulas. Η ολοκληρωμένη φόρμουλα για τις αρθρώσεις. Φυσικά, χωρίς παρενέργειες. Υψηλότερης καθαρότητας ωμέγα 3 σημαίνει μεγαλύτερη ωφέλεια για τον οργανισμό. Το Super Omega 3 της Life Extension περιέχει ωμέγα 3 πιστοποιημένα για την καθαρότητά τους με 5 αστέρια από το Διεθνή Οργανισμό IFOS. Super Omega 3 από τη Life Extension. Μεγαλύτερη καθαρότητα, μεγαλύτερη ωφέλεια. Μέσα σε κάθε προϊόν της Life Extension κρύβονται 30 χρόνια πρωτοπορίας στην επιστημονική έρευνα, 30 χρόνια μελέτης της φύσης και οι πιο ολοκληρωμένες και ποιοτικές φόρμουλες για την υγεία σας. Life Extension. Συμπληρώματα διατροφής για υγεία και καλύτερη ζωή. Στην Doctor's Formulas περικλείουμε τις βιταμίνες και τις φυσικές ουσίες με λιποσωμιακά σφαιρίδια. Έτσι επιτυγχάνουμε έως και 8 φορές μεγαλύτερη απορρόφηση σε σχέση με τα κοινά συμπληρώματα διατροφής. Έχουμε άμεση είσοδο στο αίμα και πλήρη αφομοίωσή τους από τα κύτταρα του οργανισμού. Λιποσωμιακές φόρμουλες. Το μέλλον των συμπληρωμάτων διατροφής από την Doctor's Formulas. Τώρα, οι βραστικές ουσίες της κουρκουμίνης απορροφώνται πολύ πιο εύκολα χάρη στη λιποσωμιακή τεχνολογία. Λιποσωμιακή κουρκουμίνη από την Doctor's Formulas. Επιστημονική λύση από τη φύση. Το μαγνήσιο είναι απαραίτητο για πάνω από 300 μεταβολικές διεργασίες του οργανισμού. Η πλέον απορροφήσιμη μορφή του είναι η χυλική και βρίσκεται στη Magnesium Formula της Doctor's Formulas. Η επιστημονική λύση από τη φύση. Ονειρεύεστε έναν καλό ύπνο? Φόρμουλα Sedar από την Doctor's Formulas.
με μελατονίνη, L-τρυποφάνη, πασιφλόρα, βαλεριάνα, κράτεγο και εσχόλτσια. Για ύπνο όνειρο, Σεντάρ. Από την Dr. Formulas. Επιστημονική λύση από τη φύση. Δυσανεξία στη λακτόζη. Τη αλάκα από την Doctor's Formulas. Μεγαλακτοβάκυλος και το ένζυμο λακτάση αντιμετωπίζει αποτελεσματικά τη δυσανεξία στη λακτόζη και τα φουσκώματα. Τη αλάκα από την Doctor's Formulas. Φυσικά, χωρίς παρενέργειες. Εξάντληση, πεσμένο ενοσοποιητικό, Fast Action Σε, βιταμίνη Σε, γρήγορης απορρόφησης από την Doctor's Formulas. Κάμου κάμου, ασερόλα και πιπερίνι για άμεση απορρόφηση. Fast Action Σε από την Doctor's Formulas. Άμεση θωράκιση του ανοσοποιητικού, φυσικά, χωρίς παρενέργειες. Omega Plus από την Doctor's Formulas. Με πιστοποίηση 5 αστέρων του κορυφαίου παγκόσμιου οργανισμού αξιολόγησης ιχθυελαίων, IFOS. Omega Plus συμβάλλει στη φυσιολογική λειτουργία της καρδιάς, του εγκεφάλου και της όρασης. Doctor's Formulas. Επιστημονική λύση από τη φύση. Αρθρεντόλ από την Doctor's Formulas. Μοναδικό συνδυασμός κολαγόνου τύπο 2, λουκοζαμίνης, χονδροετίνης, MSM και χόνδρου καρχαρία. Αρθρεντόλ από την Doctor's Formulas. Η ολοκληρωμένη φόρμουλα για τις αρθρώσεις. Φυσικά, χωρίς παρενέργειες. Υψηλότερης καθαρότητας ωμέγα 3 σημαίνει μεγαλύτερη ωφέλεια για τον οργανισμό. Το Super Omega 3 της Life Extension περιέχει ωμέγα 3 πιστοποιημένα για την καθαρότητά τους με 5 αστέρια από το Διεθνή Οργανισμό IFOS. Super Omega 3 από τη Life Extension. Μεγαλύτερη καθαρότητα, μεγαλύτερη ωφέλεια. Μέσα σε κάθε προϊόν της Life Extension κρύβονται 30 χρόνια πρωτοπορίας στην επιστημονική έρευνα, 30 χρόνια μελέτης της φύσης και οι πιο ολοκληρωμένες και ποιοτικές φόρμουλες για την υγεία σας. Life Extension. Συμπληρώματα διατροφής για υγεία και καλύτερη ζωή. Στην Doctor's Formulas περικλείουμε τις βιταμίνες και τις φυσικές ουσίες με λιποσωμιακά σφαιρίδια. Έτσι επιτυγχάνουμε έως και 8 φορές μεγαλύτερη απορρόφηση σε σχέση με τα κοινά συμπληρώματα διατροφής. Έχουμε άμεση είσοδο στο αίμα και πλήρη αφομοίωσή τους από τα κύτταρα του οργανισμού. Λιποσωμιακές φόρμουλες. Το μέλλον των συμπληρωμάτων διατροφής από την Doctor's Formulas. Τώρα, οι βραστικές ουσίες της κουρκουμίνης απορροφώνται πολύ πιο εύκολα χάρη στη λιποσωμιακή τεχνολογία. Λιποσωμιακή κουρκουμίνη από την Doctor's Formulas. Επιστημονική λύση από τη φύση. Το μαγνήσιο είναι απαραίτητο για πάνω από 300 μεταβολικές διεργασίες του οργανισμού. Η πλέον απορροφήσιμη μορφή του είναι η χυλική και βρίσκεται στη Magnesium Formula της Doctor's Formulas. Η επιστημονική λύση από τη φύση. Ονειρεύεστε έναν καλό ύπνο? Φόρμουλα Σεντάρ από την Doctor's Formulas. Με μελατονίνη, L-τρυποφάνη, πασιφλόρα, βαλεριάνα, κράτεγο και εσχόλτσια. Για ύπνο όνειρο, Σεντάρ. Από την Doctor's Formulas. Επιστημονική λύση από τη φύση. Δυσανεξία στη λακτόζη. Τη αλάκα από την Doctor's Formulas. Μεγαλακτοβάκυλος και το ένζυμο λακτάση αντιμετωπίζει αποτελεσματικά τη δυσανεξία στη λακτόζη και τα φουσκώματα. Τη αλάκα από την Doctor's Formulas. Φυσικά, χωρίς παρενέργειες. Ανακοίνωση. Η προβολή της εκπομπής «Νανοτεχνολογία και υγεία» έχει σαν στόχο την υπενθύμηση των φυσιολογικών μηχανισμών που καταπονεί ο σημερινός τρόπος ζωής. Η βελτίωση της στρέψεως και η απομάκρυνση των τοξικών ουσιών αποτελούν καθημερινή μέρημνα του καθενός μας. Η εφαρμογή των συμβουλών μας με υγιεινή διατροφή, άσκηση και φυσικές μεθόδους αποτοξίνωσης δεν αντικαθιστά τις θεραπείες που προτείνουν οι ιατροί των διαφόρων ειδικοτήτων. Κυρίες και κύριοι, σας συμβουλεύω να εντάξετε το σελήνιο στις βασικές σας ανάγκες. Μία κάψουλα καθημερινώς, είτε είσαι νέος, είτε μεγάλος, είτε γέρος, βοηθάει το μεταβολισμό, την καρδιά και το ανοσοποιητικό. Λοιπόν, πάμε στο μεταβολισμό. Αυτό που ρυθμίζει περισσότερο το μεταβολισμό είναι ο θυροειδής. Ο θυροειδής. Και ποιος δεν έχει μικρά ή μεγάλα προβλήματα στο θυροειδή? Μα θέλεις να είναι καρούμπαλα, μα θέλεις να είναι διογκωμένος, μα θέλεις να λειτουργεί χαμηλά, μα θέλεις να ότι λειτουργεί πολύ. Έχουμε όλοι πρόβλημα στο θυροειδή. Γιατί? Διότι ο θυροειδής τρώει σφαλιάρες
από το άγχος, το τσιγάρο, τα γλυκά, το ποτό και το ξενύχτη. Ο θυροειδής λοιπόν βρίσκεται σε μία υπεροξείδωση. Όταν λοιπόν δεν μπορεί λοιπόν να σβήσει την υπεροξείδωση, τότε αναγκάζεται, υπερλειτουργεί, καταραίει με 1000 προβλήματα, μεταξύ των οποίων επεμβαίνει και πάνω στην καρδιά. Καρδιά και θυροειδής είναι πακέτο. Η καρδιά έχει δικά της προβλήματα, αλλά έχει και εξωκαρδιακά. Τα εξωκαρδιακά είναι από το θυροειδή. Ο θυροειδής λοιπόν και τα επινεφρίδια επηρεάζουν την καρδιά. Η αδρεναλίνη και η θυροξίνη επηρεάζουν την καρδιά. Το άγχος βγάζει αδρεναλίνη, επηρεάζει την καρδιά. Ναι, αλλά το άγχος βγάζει και πολύ θυροξίνη, επηρεάζει την καρδιά. Αυτό που βοηθάει την καρδιά, τελεία και παύλο, είναι το σελήνιο. Το σελήνιο λοιπόν, κυρίες και κύριοι, συμμετέχει στο να φτιαχτεί η ορμόνη του θυροειδή, αλλά παρουσία όμως βιταμίνη C και B και την πριζολίτσα. Μετά λοιπόν το σελήνιο μετατρέπει τη δραστή, την αδρεναλική ουσία ταυ 4 σε ταυ 3. Πάει αυτό. Είναι βασική ορμόνη του μεταβολισμού. Πάει αυτό. Εν συνεχεία, όλοι οι άνθρωποι, όλοι, έχουν αντίσταση στην ισουλίνη. Γιατί. Διότι δεν περπατάνε. Όποιος δεν περπατάει, έχει αυτό που λέμε αντίσταση στην ισουλίνη. Η αντίσταση στην ισουλίνη είναι αυτό που λέτε διαβήτη τύπου 2. Δεν πρέπει να το λέτε διαβήτη τύπου 2, πρέπει να το λέτε αντίσταση στην ισουλίνη. Αντίσταση στην ισουλίνη. Άλλο είναι ο διαβήτης ο νεανικός και άλλο είναι του ενήλικα. Ο ενήλικας είναι επειδή δεν περπατάει. Και για να πάρουν τσιγάρα, μπαίνουν στα μάξι, παρκάρουν ακριβώς το περίπτερο και τα φέρουν. Κυρίες και κύριοι, η αντίσταση στην ισουλίνη βοηθιέται μόνο με το περπάτημα και το σελήνιο. Η αντίσταση στην ισουλίνη βοηθιέται μόνο με το περπάτημα και το σελήνιο. Πάμε να δούμε λίγο. Το περπάτημα βοηθάει την αντίσταση εδώ στους μυς. Το περπάτημα βοηθάει την αντίσταση στην ισουλίνη στους μυς, όχι στο σηκώτη. Ναι, όχι στο σηκώτη. Στην αντίσταση στην ισουλίνη, στο σηκώτη, βοηθάει μόνο το σελήνιο. Η πρώτη διαταραχή του σαχάρου είναι στο σηκώτη. Ναι, το πρώτο λοιπόν που αντιδρά να μην μπαίνει μέσα η ισουλίνη είναι το σηκώτη. Το πρώτο λοιπόν που δημιουργεί αντίσταση στην ισουλίνη είναι το σηκώτη. Όλοι οι διαβητικοί έχουν λίπος στο σηκώτη. Γιατί? Διότι η αντίσταση στην ισουλίνη δεν ξεκινάει από τους μυς. Η αντίσταση στην ισουλίνη ξεκινάει από το σηκώτη. Η αντίσταση στην ισουλίνη σε όλους τους διαβητικούς τύπου 2 δεν ξεκινάει από τους μυς, ξεκινάει από το σηκώτη. Δεν μπορεί το περπάτημα να βοηθήσει το σηκώτη. Το περπάτημα βοηθάει τους μυς. Γιατί αυτοί κουνιούνται. Δεν κουνιούνται το πάγκρεα, το σηκώτη. Τι θέλει το σηκώτη? Σελήνιο. Χωρίς σελήνιο δεν μπορεί να σπάσουμε την αντίσταση στην ισουλίνη στο σηκώτη. Γι' αυτό λοιπόν όλοι έχουν πρόβλημα με λίπος στο σηκώτη. Όλοι έχουν λιπόδη δίθηση, είτε μικρή, είτε μεσαία, είτε μεγάλη. Το σελήνιο λοιπόν βοηθάει πολύ και όσοι ήδη έχουν αναπτύξει το στέα λίβερ, καίει το λίπος στο σηκώτη. Στέα λίβερ. Επαναλαμβάνω, κατατάσσω το μέταλλο σελήνιο σαν ένα αναγκαίο μέταλλο για να με βοηθήσει εμένα, τι να με βοηθήσει, πρώτα στο μεταβολισμό. Ο μεταβολισμός έχει σχέση με το θυροειδή, έχει σχέση με το σηκώτη, ναι, έχει, διότι δεν μπαίνει μέσα η ισουλίνη. Η ισουλίνη είναι μία ορμόνη που πρέπει να μπει μέσα στα κύτταρα. Άμα δεν μπει μέσα και μείνει απ' έξω, παχαίνεις. Είναι αναβολική ορμόνη και κάνει λίπος. Η ισουλίνη πρέπει να μπει στους μυς. Άμα δεν περπατάς,
Άμα δεν περπατάει. Το σελήνιο λοιπόν βοηθάει η ινσουλίνη να μπει μέσα. Η ινσουλίνη να μπει μέσα στα λιποκύτταρα να μην διαμαρτύρεσαι. Πάμε να δούμε τώρα πώς μπορούμε να σώσουμε το πάγκρεας. Το πάγκρεας έχει κύτταρα. Έχει κύτταρα. Το πάγκρεας έχει δύο ειδών κύτταρα. Αυτά που παράγουν την ινσουλίνη και αυτά που παράγουν τη γλυκαγόνη. Τη γλυκαγόνη. Αυτά λοιπόν τα κύτταρα τα σκοτώνει το οξυγόνο. Ναι, η οξείδωση. Η οξείδωση λοιπόν δημιουργεί μια προϋπόθεση που λέγεται κυταρικός θάνατος, απόπτωση. Άλλο η νέκρωση, άλλο ο προγραμματισμένος κυταρικός θάνατος. Εάν δεν αντιμετωπίσεις την οξείδωση, τότε το κύτταρο μπαίνει σε μια διαδικασία ντυνκ, να αυτοκτονήσει. Αυτός λέγεται προγραμματισμένος κυταρικός θάνατος. Ο προγραμματισμένος κυταρικός θάνατος μπορεί να προβλεφθεί εάν τυχόν παίρνουμε αντιοξειδωτικά. Και το ισχυρό, το σοβαρότατο είναι το σελήνιο με 25 σελινοπρωτεΐνες. Σελήνιο. Πάει αυτό. Εκτός όμως από το μέταλλο σελήνιο που είναι το ισχυρότατο αντιοξειδωτικό, υπάρχουν όμως και άλλα αντιοξειδωτικά. Ξεκινάμε από την απλή βιταμίνη C. Πάμε λοιπόν στην γλουταθιόνη. Όσο λοιπόν είμαστε άτακτοι, καπνίζουμε, έχουμε άγχος και τέτοια, δεν μας προστατεύει η απλή βιταμίνη C. 32 περιβόλια με λεμόνια να πάρουμε, όλη την κόρυθο να πιούμε, δεν προστατεύεσαι όταν καπνίζεις με τίποτε. Τότε θέλεις άλλα αντιοξειδωτικά. Τι θέλεις? Γλουταθιόνη. Η γλουταθιόνη την έχει βάλει ο Θεός στα πνευμόνια για αυτούς που καπνίζουν. Γιατί? Ό,τι κακά κάνεις, ανεβαίνει η οξείδωση. Τρως πολύ, ανεβαίνει η οξείδωση. Πολλά ζάχαρα, ανεβαίνει οξείδωση. Καπνίζεις πολύ, ανεβαίνει οξείδωση. Έχεις πολύ άγχος, ανεβαίνει οξείδωση. Δεν κοιμάσαι καλά, ανεβαίνει οξείδωση. Άρα λοιπόν υπάρχουν μεγέθη οξειδώσεως. Μικρή οξείδωση, μεσαία πολύ. Όλες οι κακές έξεις κάνουν υπεροξείδωση. Άγχος, τσιγάρα, γλυκά, αϊπνία. Οι άνθρωποι είναι ντίγκα στην υπεροξείδωση. Έρχεται λοιπόν ένας κούκος που λέγεται Ανδρέας Φικιώρης και σου δίνει ένα μέταλλο το οποίο είναι το ισχυρότατο αντιοξειδωτικό που επεμβαίνει σε 25 σελινοπρωτεΐνες να βοηθήσει αγγεία, καρδιές, πάγκρεας, σηκώτια, μυς, θυροειδή. Αλλά σου δίνει όμως και τα ισχυρότατα αντιοξειδωτικά που εκτός από τη βιταμίνη C είναι η γλουταθιόνη. Σήμερα έχουμε τρομακτικές μεγάλες ελλείψεις σε βιταμίνες και στο σελήνιο. Εδώ και 80 χρόνια είχανε υπερβολικές ελλείψεις στην επαρχία Κεσάν. Η επαρχία Κεσάν είναι μία επαρχία της βορειοδυτικής Κίνας, τεράστια έκταση, οι οποίοι τι πάθανε, προοδευτική καρδιομοιοπάθεια, η οποία εξελίχθηκε σε εκτεταμένη ίνωση. Θα διαβάσω την εργασία πώς ξεκινάει. Διαβάζω λοιπόν την εργασία που ανακοινώθηκε στο 2015 στο περιοδικό Natura, έτσι. Το σελήνιο και η συμπλήρωσή του στην καρδιακή νόσο είναι σημαντική. Το απαραίτητο ιχνοστοιχείο σελήνιο, διότι το σελήνιο δεν το παίρνεις εσύ με τα γραμμάρια, μικρογραμμάρια, είναι ιχνοστοιχείο. Άλλο μέταλλο, άλλο ιχνοστοιχείο. Ιχνοστοιχείο θέλεις πολύ λίγο. Το ιχνοστοιχείο λοιπόν είναι ένα κρίσιμο για πολλές βιολογικές λειτουργίες, όπως ο μεταβολισμός του θυροειδή, αντιοξειδωτική άμυνα του οργανισμού, φτιάχνει 25 αντιοξειδωτικές πρωτεΐνες για την άμυνα του οργανισμού. Τι διαβάσουμε όμως σαν τρίτο?
Ένα είναι ο θυροειδής. Δεύτερο είναι κάνει ισχυρά αντιοξειδωτικά. Τρίτο, ανεβάζει το ανοσοποιητικό. Το ανοσοποιητικό είναι στρατιώτες. Είναι. Το ανοσοποιητικό τι είναι. Στρατός. Έχουμε λοιπόν στρατό, αλλά δεν τον έχουμε συγκεκριμένο σε ένα όργανο. Είναι παντού. Το ανοσοποιητικό είναι ξαπλωμένο σε όλο το σώμα. Σε όλο το σώμα. Και υπάρχει λοιπόν στρατός με μόνιμους. Ναι ρε παιδί μου, λέει, τι είσαι μόνιμος. Αλλά είναι και οι έφεδροι. Μόνιμος. Οι μόνιμοι στρατιώτες, τι λέγεται. Φυσικό αμυντικό σύστημα. Υπάρχουν λοιπόν δύο συστήματα. Αυτό λοιπόν το σύστημα που είναι φυσικό για τη φυσική άμυνα του οργανισμού, αλλά υπάρχει και ένα σύστημα το οποίο προσαρμόζεται ανάλογα με τον εχθρό. Υπάρχουν λοιπόν με λίγα λόγια οι μόνιμοι στρατιώτες του ανοσοποιητικού που είναι τα λευκά αιμοσφαίρια. Ναι, τα λευκά αιμοσφαίρια πάντα θα υπάρχουν. Υπάρχουν όμως, και έκτατοι στρατιώτες που είναι τα ταφλεμφοκύτταρα. Τα ταφλεμφοκύτταρα λέγεται προσαρμοστικό ανοσοποιητικό σύστημα. Ανάλογα τι εχθρός είσαι, τροποποιούνται και τα ταφλεμφοκύτταρα. Μπορεί ο εχθρός να είναι ιός του κοινού κρυολογήματος. Ενεργοποιούνται διαφορετικά τα ταφλεμφοκύτταρα. Μπορεί να είναι της γρίπης. Ενεργοποιούνται διαφορετικά. Αυτός λέγεται προσαρμοστικό. Το προσαρμοστικό σύστημα το βοηθάνε τα εμβόλια και το σελήνιο. Το εμβόλιο και ο ψευδάργυρος. Το εμβόλιο και βιταμίνη D. Το πρώτο πράγμα, δυναμώνουμε το ανοσοποιητικό σύστημα. Υπάρχει ένα απλοϊκό ανοσοποιητικό σύστημα με τα λευκά αιμοσφαίρια. Υπάρχει όμως και ένα προσαρμοστικό που αυτό λοιπόν εύκολα δυναμώνει. Πώς δυναμώνει? Όταν του δώσουμε εμείς πρώτα βιταμίνη D. Η βιταμίνη D ανεβάζει το ανοσοποιητικό σύστημα διότι διεγείρει τα ταφ λεμφοκύτταρα. Τα ταφ λεμφοκύτταρα πολλαπλασιάζονται με το εμβόλιο. Οποιοδήποτε εμβόλιο θα τσιγκλίσει το προσαρμοστικό ανοσοποιητικό σύστημα. Το ανοσοποιητικό σύστημα προσαρμόζεται ανάλογα με τις ανάγκες. Έχεις απλές ιώσεις. Δεν έχει μεγάλη υπερλειτουργία. Όταν όμως έρθουν βαρύτατες ιώσεις, όπως είναι η γρίπη, τότε πρέπει να το διεγείρουμε. Ποιος το διεγείρει? Μπράβο. Η βιταμίνη D, όταν είναι όμως πάνω από 50, άμα είναι ο περισσότερος κόσμος την έχει 20, 15, παιδιά, με 15 την έχουν. Όταν λοιπόν έχουμε χαμηλή D, η καλύτερη βιταμίνη D είναι η D3K2 της Dr. Formulas. Γιατί. Διότι απορροφείται 98% σε προφυλάσσια, να μην σου κάνει ζημιά η βιταμίνη D με το πολύ ασβέστιο, να σου κάνει αρτηριοσκλήρωση, πέτρες και τέτοια. Κυρίες και κύριοι, D3K2, βιταμίνη C, D3K2. Πάει αυτό. Ένα άλλο που ανεβάζει το ανοσοποιητικό είναι ο ψευδάργυρος. Η εταιρεία Life Extension είναι μια αμερικάνικη εταιρεία που λέγεται Life Extension. Έχει έναν ψευδάργυρο που το βάζεις κάτω από τη γλώσσα. Λέγεται υπογλώσσιος ψευδάργυρος της Life Extension. Αυτό ανεβάζει τρομακτικά το ανοσοποιητικό σύστημα. Ο ψευδάργυρος. Αλλά δεν πρέπει τον ψευδάργυρο όμως να τον παίρνουμε παραπάνω από 10 μέρες. Το ψευδάργυρο λοιπόν το βάζουμε κάτω από τη γλώσσα μας για 10 μέρες. Υπάρχει ένας πολύ καλός ψευδάργυρος της Life Extension που είναι υπογλώσσιος. Όταν πάτε στο φαρμακείο, πείστε, δώστε μου
τον υπογλώσσιο ψευδάριο της Life Extension. Ανεβάζει τρομακτικά, ανεβάζει τρομακτικά, ανεβάζει τρομακτικά το προσαρμοστικό ανοσοποιητικό σύστημα. Αλλά για 10 μέρες. Εν συνεχεία, τι μαθαίνουμε εδώ, ότι το σελήνιο, εδώ, ότι το σελήνιο ανεβάζει και τα προσαρμοστικό και το επίκτητο ανοσοποιητικό σύστημα. Το επίκτητο ανοσοποιητικό σύστημα είναι αυτό που γεννηθήκαμε. Αλλά το προσαρμοστικό είναι αυτό που ανεβαίνει με τη βιταμίνη D, με τον ψευδάργυρο και με το σελήνιο. Και βέβαια να κοιμόμαστε και να τρώμε καλά. Εσείς λοιπόν πρέπει οπωσδήποτε να ανεβάσετε το προσαρμοστικό ανοσοποιητικό σύστημα. Ποιος το ανεβάζει? Αυτή η ορμόνη που βγαίνει από τον ήλιο, η βιταμίνη D3. Η βιταμίνη D3, κυρίες και κύριοι, έχει υποδοχής για όλα τα όργανα. Γι' αυτό όταν βλέπουμε τον ήλιο, όλα τα όργανα ευχαριστιώνται. Αχ, τι ωραία. Ανεβάστε, και η Dr. Formulas έχει φτιάξει μία φόρμουλα, μπαμ και κάτω ανεβάζει τη βιταμίνη D3. D3, αλλά θέλει και K2 μαζί. Εν συνεχεία λοιπόν μάθαμε ότι ο ψευδάργυρος, όταν το βάλουμε κάτω από τη γλώσσα, ανεβάζει το προσαρμοστικό σύστημα. Για 10 μέρες. Και εν συνεχεία μάθαμε ότι το σελήνιο ανεβάζει το προσαρμοστικό ανοσοποιητικό σύστημα. Ένα άλλο που θέλει λοιπόν το ανοσοποιητικό σύστημα, τι θέλει? Καλό ύπνο. 500 βιταμίνες D να πάρεις, 600 ψευδάρια και 32 τόνους σελήνιο, άμα δεν κοιμηθείς καλά, Δεν πρόκειται να αναλάβει ο οργανισμός με τίποτε. Σας έχω μιλήσει ότι ο ύπνος είναι μια διαδικασία. Έχει βραδέα, έχει ταχαία κύματα, έχει επίπεδα. Αυτά όλα θέλουν μαγνήσιο, ινοσιτόλι και σεντάρ. Το σεντάρ λοιπόν που έχει μέσα μελατονίνη και τρυπτοφάνη μου κάνει καλό ύπνο και καλό ξύπνιο. Να ξυπνήσω και να έχω σερωτονίνη. Κυρίες και κύριοι, εξύντλησα όσο γίνεται την μεγάλη αξία του σεληνίου. Πηγαίνω λοιπόν τώρα. Εάν θέλετε λοιπόν να βρίσκεστε σε καλή υγεία, μην ξεχνάτε πρώτα τον ύπνο. Ένα το κρατούμενο. Δεύτερο, το πρωί θα πάρετε μία C, μία πολυβιταμίνη B, ένα πεντάστερο ηχθιέλαιο, το μεσημέρι μία K2 και το βράδυ δύο μαγνήσια. Και πάντοτε μην ξεχνάτε, κυρίες και κύριοι, το ΣΑΜ. Το ΣΑΜ, κυρίες και κύριοι, το έχω εντάξει στις αναγκαίες φόρμουλες. Γιατί? Το ΣΑΜ, κυρίες και κύριοι, επιδρά στον πολλαπλασιασμό των κυττάρων. Προστατεύει το DNA. Το DNA, κυρίες και κύριοι, καταστρέφεται όταν υπάρχει έλλειψη μεθυλίων. Το DNA φτιάχνεται με τα μεθύλια. Το DNA φτιάχνεται με τη μεθύλια. Αυτό λέγεται μεθυλίωση. Το ΣΑΜ κάνει μεθυλίωση. Άρα λοιπόν ανανεώνω, αναγεννώ, ξαναδιορθώνω, επισκευάζω το DNA. Χωρίς καλό DNA, πάπαλα. Το ΣΑΜ. Το ΣΑΜ λοιπόν, συνεχεία, ρίχνει την ομοκυστεΐνη. Άπειρος κόσμος έχει ομοκυστεΐνη πάνω από 10. 12, 15, 17... Κακό, πολύ κακό. Το χειρότερο πράγμα είναι να κυκλοφορεί στο αίμα σου ομοκυστεΐνη. Είναι σαν να κυκλοφορούν, πώς το λένε, ξηράφια. Η ομοκυστεΐνη χαράζει το εσωτερικό τείχμα των δέντρων. Το χαράζει. Κολλάνε τα οι θρόμβοι. Κυρίες και κύριοι, θέλει καλό ύπνο. Οι 5 βασικές βιταμίνες, συν το ΣΑΜ. Και σήμερα τι μάθαμε? Ότι πρέπει να βάλουμε ένα μέταλλο στην καθημερινότητά μας. Σε πειράζει δηλαδή εσύ με ένα σελινάκι να ρυθμίζεται κατά 60% το ζαχαράκι σου? Κατά 60%. Σε πειράζει, κύριε Διευθυντικέ, με ένα σελινάκι να ρυθμίζεται κατά 60%, κατά 60%, κατά 60% το ζαχαράκι σου? Διότι αυτό που ενεργοποιεί και πέφτει το ζάχαρο είναι ιγκρετίνες. Οι ιγκρετίνες βγαίνουν από το έντερο. Τώρα, αν περπατήσεις και ακόμα καλύτερο. Διότι δεν μπορεί
το σελήνιο να τα κάνει όλα. Το ζάχαρο θέλει περπάτημα και σελήνιο. Περπάτημα και σελήνιο. Και πάμε λοιπόν και δείξαμε τη μεγάλη αξία στο θυροειδή και σήμερα κυρίες και κύριοι, 25, ούτε μία, ούτε δύο, ούτε τρεις, ούτε πέντε, ούτε δέκα, ούτε 20, αλλά 25 σελήνιο πρωτεΐνες. Τι σημαίνει πρωτεΐνες που έχουν σελήνιο. Αυτές οι 25 σελήνιο πρωτεΐνες, εδώ είναι κατά ομάδες, βοηθάνε την καρδούλα, διότι αν μέσα στην καρδούλα μπει οξυζενέ, ναι παιδιά, ναι, το οξυγόνο ενώνεται, ναι, ενώνεται με το υδρογόνο. Το νερό τι είναι, οξυγόνο και υδρογόνο. Όταν λοιπόν ενώνεται πολύ το υδρογόνο με το οξυγόνο, πώς λέγεται αυτό, υπεροξίδιο του υδρογόνου, κοινώς οξυζενέ. Το οξυζενέ το βάζουμε και σκοτώνουμε τα μικρόβια. Ε? Δεν είναι απληγή και είναι μικρόβια. Του ρίχνουμε οξυζενέ. Αυτό λοιπόν είναι, αυτό εδώ είναι οξυζενέ. Υδρογόνο, διοξυγόνο. Υδρογόνο, διοξυγόνο, υπεροξίδιο του υδρογόνου. Αυτό μπαίνει μέσα στην καρδιά και το σκοτώνει. Έρχεται όμως το σελήνιο και μετατρέπει το υπεροξίδιο του υδρογόνου, το οξυζενέ, σε δύο μόρια νερού. Διότι τα δύο μόρια νερού δημιουργούν οξυζενέ. Παρουσία, το πολύ οξυγόνο μετατρέπει το νερό σε οξυζενέ. Το πολύ οξυγόνο, το οξυγόνο μετατρέπει τα δύο μόρια νερού σε οξυζενέ. Έρχεται το σελήνιο και κάνει το οξυζενέ σε νερό. Και το προστατεύει. Τα πάμε τελείως. Πάμε τώρα στις γκράμπες του ύπνου. Οι γκράμπες του ύπνου μπορεί να έχουν δύο αιτίες. Η μία είναι η έλλειψη μαγνησίου και μετά κακή κυκλοφορία των φλεβών. Ξεκινήστε με το μαγνησιάκι. Οι φλέβες παθαίνουν εύκολα φλεγμονή. Δεν θροβώνουνε, δεν βουλώνουνε, παθαίνουν όμως εύκολα φλεγμονή. Το Diosmex, το γνωστό σας Diosmex, βοηθάει την φλεγμονή των φλεβών. Όσοι έχουν φλεγμονή στις φλέβες, αισθάνονται τα πόδια βαριά, να καίνε, να έχουν εκνευρισμό, να πρίζονται. Χαμηλά επίπεδα D3. Η D3 είναι χαμηλή ακόμα και στους Έλληνες που έχουμε ηλιοφάνεια. Η Dr. Formulas έχει φτιάξει D3K2, ένα κουταλάκι κάθε μέρα, να φτάσει μέχρι το 50. Προβλήματα με βαριές φλεγμονές που λέγονται ρευματικά. Τα ρευματικά, κυρίες και κύριοι, είναι φλεγμονάρες. Γι' αυτό και έχει γίνει και ειδικότητα των ρευματολόγων. Γιατί λοιπόν υπάρχουν ορθοπαιδικοί και ρευματολόγοι? Διότι είναι βαρύτατες φλεγμονές. Κυρίες και κύριοι, η κουρκουμίνη τι θέλει, συστηματικά, 3 κουταλάκια. Τι έχω παρατηρήσει? Ο σημερινός άνθρωπος έχει στο μυαλό την ίαση. Παιδιά, εάν καταφέρναμε να κάνουμε τους ανθρώπους εντελώς υγιείς, όχι Νόμπελ θα παίρναμε, αλλά δεν θα πεθαίναμε. Τελειώνουμε. Και πάω και σε μια άλλη ιστορία, τα πνευμόνια. Γλουταθιώνει. Και πάω και σε μια άλλη ιστορία, νευροπαθητικός πόνος. Πάλι κουρκουμίνη και θέλει και μπεφοθιαμίνη να βοηθήσουμε τα νεύρα. Κυρίες και κύριοι, σήμερα η εκπομπή ήταν αφιερωμένη στο σελήνιο. Χοντρικά βοηθάει το μεταβολισμό και την καρδιά. Στην καρδιά βοηθάει 25 σελινοπρωτεΐνες. Τι να σας πω, να μην το πάρετε. Το θεωρώ πλέον βασικό μέταλλο για το μεταβολισμό και για την καρδιά. Αυτά, παιδιά, είχαμε να πούμε σήμερα. Ένα σας λέω. Κόψτε το βρωμοτσίγαρο και τελειώνοντας εκπομπή, αυτό θα λέω. Κόψτε το βρωμοτσίγαρο. Είτε το καπνίζετε, είτε είναι σε ατμό. Μπούρδες. Κόψτε το βρωμοτσίγαρο. Σας φιλώ, γιαγιά. Ελάτε με την Doctor's Formulas στο διαστημόπλαιο της νανοτεχνολογίας που θα σας εκτοξεύσει στον κόσμο των λιποσωμάτων. Doctor's Formulas σας μεταφέρει στον θαυμαστό κόσμο της νανοτεχνολογίας για μια καινούρια ζωή.